Αφού σήμερα δεν κάνουμε τίποτα και καθόμαστε. Και εσύ όπου να είναι σχολάς, γουστάρεις να πάμε στον πατέρα μου να τσιμπήσουμε κάτι και μετά να πάμε καμιά βόλτα? Ξέρω και ένα μπαράκι που παίζει καταπληκτική live μουσική. Τι λες? Θα δεις, θα σ' αρέσει. Φύγαμε. Θα κάνω κοπάνα από το σχολείο σήμερα. Ένα λεπτό μόνο, πάω να πάρω το κινητό μου μέσα και έρχομαι. Τι σας έλεγα? Αστέρι, έτσι? Είχες δίκιο. Ίδιος με την Άντια είναι. Είναι και έξυπνο παιδί, Δεν κάνουμε καλά που το παρασύρουμε. Αν αρχίσει από τώρα τις κοπάνες... Έλα σιγά τώρα για μια φορά. Σήμερα άλλωστε είναι ειδική περίπτωση. Και δεν θα τηλεφωνήσω στον πατέρα μου, θα του κάνουμε έκπληξη. Η Νάντια θα πάθει πλάκα. Είμαι η Κέτη Ξενίδη. Χαίρομαι πολύ. Στέφανος Δούκας, η σύζυγός μου Νάντια. Καθίστε, κυρία Ξενίδη. Δεν μπορώ να καταλάβω πώς μας βρήκατε. Κάνα μέρα. Ψάχναμε πολύ καιρό. Καθίστε. Εσείς είστε η φυσική μητέρα του Ιάσονα? Ναι. Θέλω να ξέρετε ότι όλο αυτό έχει γίνει χωρίς τη θέλησή μου. Η μητέρα μου το κανόνισε. Δεν ήθελα να αποχωριστώ το παιδί μου. Όταν γέννησα τον Ιάσονα, ήμουν 16 χρονών. Ήμουν ανήλικη. Δεν με ενδιαφέρουν αυτά. Είναι εντελώς προσωπικά σας. Και τι θέλετε τώρα? Κυρία Ξενίδη, θέλουμε να μιλήσουμε. Και για να βάλουμε τα πράγματα σε μια βάση. Για πέστε μου. Ο Ιάσονας ξέρει ότι είναι υιοθετημένος? Μπαμπά, θα μας κάνεις στο τραπέζι, ήρθαμε να φάμε όλοι μαζί παρέα. Φέραμε και ένα φίλο. Μαμά, τι θες εσύ εδώ? Μαμά, σε ρώτησα. Τι θες εσύ εδώ? Θα σου εξηγήσω εγώ, αγόρι μου. Θα σου εξηγήσω εγώ. Ο Παύλος μου είπε ότι γνωριστήκατε, ότι μιλήσατε για μουσική, ότι σου πήρε τα μυαλά. Δεν μου πήρε τα μυαλά. Είμαι μουσικός. Έλα, αγόρι μου, έλα. Μην γίνεσαι επιθετικός. Λάθος έκφραση. Λοιπόν, άφησέ με να σου εξηγήσω. Σας ακούω. Εσύ είσαι ανήλικος. Έχεις σχολείο. Δεν έπρεπε να κάνω κάτι χωρίς να έχω τη συγκατάθεση της μάνας σου. Γι' αυτό λοιπόν της τηλεφώνησα και ήρθε. Σύμφωνοι? Σωστός και πολύ καλά έκανες. Και πού βρήκατε το τηλέφωνο μας? Από το κατάλογο το βρήκε, αγόρι μου. Ναι, βέβαια ρε, από πού αλλού? Με πήρε ο κύριος Δούκας και με ενημέρωσε και τον ευχαριστώ πολύ γι' αυτό. Και εγώ θέλω να ξέρω. Να ξέρεις τι? Ότι δεν θα παρασυρθείς και δεν θα αφήσεις το σχολείο σου. Στο έχω πήρε, μαμά, δεν θα τα αφήσω. Γιατί μου το κρύψες? Έλα, Ιάσονα τώρα, γιατί μου το κρύψες, γιατί μου το κρύψες? Θα στο έλεγε. Απλά ήθελε να βεβαιωθεί για τη σοβαρότητα του θέματος. Αγόρι μου, έτσι είμαστε οι γονείς. Μάλιστα, δεν πρόλαβα να τη ρωτήσω αν συμφωνεί τελικά. Αφού σας είπα εγώ δεν συμφωνεί. Μαμά. Ναι, δεν έχω αντίρρηση. Από τη στιγμή που δεν θα αποσπάσει την προσοχή σου από το σχολείο, από το διάβασμα, δεν έχω καμία αντίρρηση. Εξάλλου, ήταν το όνειρό σου. Ωραία λοιπόν. Αφού έχουμε και την έγκριση της μητέρας σου, ας καθίσουμε να τα πούμε παρέα. Εμένα θα μου επιτρέψετε να φύγω? Όχι, πού θα πας? Κάτσε εδώ σε παρακαλώ. Εδώ θα μείνεις. Πού είναι το παράξενο? Γιατί σας κάνει εντύπωση ότι ακούω και κλασική μουσική? Ξέρω κι εγώ, ρε παιδί μου. Μου κάνει εντύπωση όμως, τόσο νέος. Ρε μπαμπά, η καλή μουσική δεν έχει ηλικία, έτσι δεν είναι? Ακριβώς. Εξάλλου έχω σπουδάσει κλασική μουσική. Μελετάω αρμονία ακόμα. Μπράβο σου, Ιάσονα, είσαι πολύ κατασταλαγμένο παιδί. Σκέφτεσαι όρημα, ξέρεις τι θέλεις. Ωραία κουβέντα, αλλά πρέπει να πηγαίνουμε. Από τώρα, γιατί δεν κάθεστε λίγο ακόμα? Ναι, καθίστε, νωρίς είναι. Όχι, σε λίγο νυχτώνει και έχουμε πολύ δρόμο μέχρι τη Νέα Μάκρη. Σηκώνομαι και στις 6. Πρέπει να αλλάξουμε και 3 συγκοινωνίες.
Δεν υπάρχει λόγος. Θα σας πάει ο σοφέρ μου. Είναι από πριν κανονισμένο. Ευχαριστώ. Πάμε, Ιάσονα. Εγώ θα μείνω λίγο ακόμα να μιλήσουμε με τα παιδιά. Ναι, αφήστε τον αν θέλει να καθίσει. Μα Ιάσονα, έχεις και διάβασμα, δεν είπαμε. Προλαβαίνω. Ξέρω τι κάνω. Έλα τώρα, ρε μαμά, πήγαινε εσύ. Έστω. Μην αργήσεις όμως, Εντάξει. Γεια σας, κύριε Δούκα. Γεια σας, κυρία Ξενή. Θα σας συνοδεύσω εγώ. Πολύ γλυκιά γυναίκα η μητέρα σου, Ιάσονα. Και με κατανόηση, Σπάνιο στις μέρες μας. Ναι, αλλά ώρες με λέγει φρικτά και αυτό μου τη πάει. Άσε, τρώω φρίκι. Γεια σου, να. Κοίτα μην τα βάλεις με τη μάνα σου, Εγώ τη ζήτησα να έρθει. Δηλαδή, μαζέψατε τα όργανα έτσι, στην ψύχρα. Επιτόπου. Αφασία μιλάμε, Αφού δεν πλήρωσε ο τύπος, καλά να πάθει. Δεν ήταν τόσο για τα λεφτά. Απλά δεν εξηγήθηκε σωστά. Τι ώρα πήγε? Εγώ νομίζω πως άργησες. Νύχτωσε. Άστο να καθίσει αν θέλει. Με έχει μαθήματα. Υποσχεθήκαμε στη μάνα του να μην αργήσει. Ναι, έχετε δίκιο. Μισό λεπτό μόνο να πάρω λίγο τη μάνα μου να της πω ότι ξεκινάω τώρα. Της μέσα και λίγο απότομα και δεν γουστάρω. Έλα μαμά, έφτασες? Εγώ τώρα ξεκινάω. Ναι, μη φοβάσαι, θα τα διαβάσω κανονικά τα μαθήματα, ναι. Μαμά, συγγνώμη που σου μίλησα λίγο περίεργα πριν, έτσι. Και εγώ σε αγαπάω, ναι. Ναι, τώρα, έρχομαι. Όλα εντάξει. Ναι, με χαλάει όταν μαλώνω μαζί της. Να ξέρεις σε ποιον τα λες και πόσο σε καταλαβαίνω. Περιμένω το τηλεφώνημά σου, έτσι. Έγινε. Γεια σας. Να προσέχεις. Στο καλό αγόρι. Μένα λες σε πάω. Τι είναι τώρα, γιατί έβαλε τα κλάματα, συγκινήθηκε? Μάγος είσαι. Κάτσε ρε Σιρένο, κάτσε. Λίγο το έχεις. Να βλέπει το γιο της μετά από τόσα χρόνια και να μην μπορεί να τον αγκαλιάσει. Εντάξει, κατανοητό αυτό, απλώς τρόμαξα. Μην έπαθε όταν άκουσε το μικρό να μιλάει έτσι στη μάνα του. Έπαθε, αγόρι μου. Έπαθε. Αυτά που δεν μπορώ να πω μπροστά στο Δημήτρη. Τι λες τώρα, ρε μπαμπά? Έχει δίκιο, Ρενό, έχει δίκιο ο άνθρωπος. Θα φύγω. Καλά που το κατάλαβες. Τώρα το πρόσβαλες πολύ άσχημα το παιδί. Και πολύ καλά έκανα. Τι δουλειά έχει μέσα στην οικογένεια? Πρέπει να μαθαίνει όλα τα προσωπικά μας πια. Σιγά τα μυστικά του κράτους. Πουλάς και τσαμπουκά από πάνω, Ρενό. Σε παρακαλώ πολύ. Ρωτά την Άντια αν ήθελε να ξέρει ο Δημήτρης ότι έχει ένα γιο. Τι να σου πω. Τι να σου πω, δεν τρώγεσαι με τίποτα. Τώρα έχει δίκιο. Ρενό. Περίμενε.